Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε στο τελευταίο επεισόδιο του οδηπορικού μας στην Αλβανία. Σας υποδεχόμαστε στον Αυλώνα. Μαζί θα γνωρίσουμε την Αλβανική Ριβιέρα, που σύμφωνα με τον Guardian προορίζεται να γίνει το νέο ανεξερεύνητο στολίδι της Μεσογείου. 138 χιλιόμετρα φαντασμαγορικής διαδρομής μόλις ξεκινούν. Καλή σας απόλαυση. Λίγο πριν φτάσουμε στον Αυλώνα, δεν υπήρχε περίπτωση να μην επισκεφτούμε το Εθνικό Πάρκο Ντιβιάκα Καραβαστά. Το πάρκο εκτείνεται σε μια περιοχή 22.000 εκταρίων και περιέχει αξιοσημείωτα χαρακτηριστικά όπως υγροτόπους, αλμυρά έλλη, παράκτια λιβάδια και δασικές εκτάσεις. Λόγω της σημαντικής και μεγάλης διαθεσιμότητας του πάρκου σε είδη πουλιών και φυτών, έχει αναγνωριστεί ως περιοχή για τα πτηνά και τα φυτά διεθνούς σημασίας. Το πάρκο φιλοξενεί το 5% του εξαιρετικά σπάνιου πελεκάνου δαλματίας. Ο Αυλώνας είναι το δεύτερο μεγαλύτερο λιμάνι μετά το Δυράχιο. Και δεν θα σας πω ό,τι έχω διαβάσει για τον Αυλώνα, αλλά θα σας πω ό,τι έχω αντικρίσει με το που έφτασα εδώ στην περιοχή. Είδα μια πόλη απόλυτα οργανωμένη, μια πεντακάθαρη πόλη με ποδηλατόδρομους, με ειδικές διαδρομές για τους πεζούς, μια ριβιέρα η οποία είναι κάτι το απίστευτο, απέναντι το νησί Σάσανο, το οποίο προβλέπω ότι θα γίνει μεγάλο ξενοδοχείο. Εκεί ακριβώς στη μύτη η σπηλιά του Αλίπασα που χωράει μέσα ένα ολόκληρο καράβι. Η διαμονή εδώ στον Αυλώνα ξεκινάει από 20 ευρώ και κρατηθείτε. Φτάνει μέχρι και τα 800 ευρώ ημερησίως. Γι' αυτό λοιπόν, ξεκινώντας από τον Αυλώνα, θα κάνουμε 138 χιλιόμετρα της Αλβανικής Ριβιέρας και πραγματικά πιστέψτε με, θα την απολαύσετε. Η πλατεία της Σημαίας είναι η κύρια πλατεία στον Αυλώνα, αφιερωμένη στην αλβανική διακήρυξη της Ανεξαρτησίας. Στο κέντρο βρίσκεται το μνημείο της Ανεξαρτησίας, όπου υπάρχει το γλυπτό του Ισμαήλ Κεμάλ. Ο Ισμαήλ Κεμάλ Μπέι Βλόρα υπήρξε ο ιδρυτής του αλβανικού κράτους και ο πρώτος πρωθυπουργός της χώρας. Στη διάρκεια της αλβανικής εξέγερσης του 1911 συντάχθηκε με τους ηγέτες της εξέγερσης και διετέλεσε πρωθυπουργός της Αλβανίας την περίοδο 1912-1914. Το στενό Λογαρά είναι ένα πέρασμα στα κεράβνια όρη, κατά μήκος της Αλβανικής Ριβιέρας, που συνδέει την κοιλάδα Ντούκατ με την Χιμάρα και ανήκει στο Εθνικό Πάρκο Λογαρά. Κοιτάξτε το τοπίο. Απολαύστε θέα. Εκεί είναι και η Κέρκυρα που βλέπετε. Είμαστε τόσο κοντά. Φεύγοντας από τον Αυλώνα, η πρώτη πόλη που συναντάς είναι η Ορικούμ. Μια νέα πόλη με πολλά ξενοδοχεία, με εστιατόρια που μπορείτε να απολαύσετε το μπάνιο σας. Μετά ανεβαίνετε το βουνό του Λογαρά και θα απολαύσετε τον δρυμό του. Εκεί σταματάτε σε διάφορα κάμπινγκ, σε εστιατόρια και μπορείτε να δείτε την φύση από τόσο κοντά. Ανεβαίνοντας όμως το βουνό του Λογαρά, δεν θα σας πω τι θα συναντήσουμε, γιατί εμείς συνεχίζουμε την Αλβανική Ριβιέρα. Κατεβαίνοντας στο βουνό του Λογαρά φτάνουμε εδώ, στους Δρυμάδες. Κοιτάξτε παραλία, κοιτάξτε καταγάλανα νερά. Εδώ θα σας δώσω και μία συμβουλή. Επειδή εμείς οι Έλληνες συχνά πάμε στο εξωτερικό
και λέμε διάφορες χαζομαρούλες, έτσι για να γελάσουμε. Εδώ αν τις κάνουμε αυτές, θα μας απαντήσουν καταλήλως, γιατί μιλάμε για ελληνικότατο χωριό, για μιλάμε για έναν πανέμορφο χώρο και έναν πανέμορφο τόπο με τα καταγάλανα νερά που είμαστε ήδη και εμείς έτοιμοι να βουτήξουμε. Θα πιούμε εμείς καφέ και θα συνεχίσουμε την Αλβανική Ριβιέρα. Οι Δρυμάδες είναι ένα από τα 7 χωριά της Χιμάρας και είναι χτισμένοι σε μια πλαγιά των Κεραυνίων Όρων περίπου σε 200 μέτρα. Το πρώτο ελληνικό σχολείο άρχισε να λειτουργεί το 1682. Η Χιμάρα κατοικείται ως επιτοπλίστων από την ελληνική εθνική μειονότητα. Η περιοχή έχει μεγάλες τουριστικές δυνατότητες. Η πόλη της Χιμάρας αποτελείται από την παλιά πόλη, το κάστρο και την παραλιακή περιοχή των Σπηλαίων. Επόμενος σταθμός Χιμάρα. Next station Χιμάρα. Δεν χρειάζονται όμως τα αγγλικά γιατί είμαστε σε μια ελληνικότατη πόλη με τεράστια ιστορία εδώ η ελληνική μειονότητα και όπως βλέπετε με πανέμορφη παραλία τεράστιας έκτασης, έχει και αριστερά και δεξιά θάλασσες, έχει ένα κάστρο ψηλά που μπορείτε να το επισκεφτείτε και βέβαια μια πάρα πολύ τακτοποιημένη πόλη με τον πεζόδρομό της. Δεν υπάρχει περιοχή εδώ στη Ριβιέρα που να μην έχει τον πεζόδρομό της, τον ποδηλατόδρομό της για να μην μπαίνουν αυτοκίνητα και να μπορεί ο επισκέπτης να απολαμβάνει τον περίπατό του. Χιμάρα είναι must, πρέπει να έρθετε. Εμείς συνεχίζουμε στην Αλβανική μας Ριβιέρα. Το Πόρτο Παλέρμο είναι ένα από τα κάστρα του Αλή Πασά του Τεπελενίου. Είναι χτισμένο πάνω σε ένα νησάκι το 1804. Αξίζει όμως και μια βουτιά στη μικρή παραλιούλα της Λάμανης. Ελπίζω να έχετε απολαύσει τη διαδρομή όπως την έχουμε απολαύσει και εμείς. Τώρα κάναμε μια στάση στο Μπορς για να φάμε. Νομίζω ότι τα δικά μου λόγια είναι περιττά για να σας πω για το εστιατόριο που επιλέξαμε. Δείτε πίσω μου, αφού φάμε και δεν θα σας πούμε τίποτα, διότι όταν τρώμε δεν μιλάμε, θα συνεχίσουμε για να κλείσουμε την Αλβανική Ριβιέρα στο Εξαμίλι. Εκεί θα τα δείτε όλα. Εξαμίλι, θα πάθετε μεγάλη πλάκα. Εδώ γίνεται όλο το παιχνίδι. Λευκή άμμο, νησάκια, 6 μίλια από τη Βόρεια Κέρκυρα και τώρα θα μπούμε να πάμε τη βόλτα μας μέσα στα νησιά. Κάτσε να σκοτωθούμε. Μπήκαμε. Τα σέβη μας, κύριε.
Έχουμε ήδη μπει μέσα στη βάρκα και θα πάμε να δούμε τα νησάκια που είναι εδώ στα Εξαμίλια. Αυτό εδώ το νησί είναι το μεγαλύτερο και λέγεται Χελώνα, γιατί έχει το σχήμα της χελώνας. Και βλέπετε ότι όσοι έρθετε εδώ στα Εξαμίλια θα απολαύσετε μπάνιο, θα απολαύσετε βόλτες με τα βαρκάκια και θα πηγαίνετε και σε αυτά τα νησάκια που έχουν φοβερές παραλίες. Θα πάθετε μεγάλη πλάκα. Πίσω βλέπετε το πιο φημισμένο μπαρ εδώ στην περιοχή στα Εξαμίλια που λέγεται τα Τρία Νησιά. Και εδώ καταλαβαίνετε, βλέπετε την άμμο, ξαπλώστρες ετοιμάζονται για να γίνει η σφαγή του καλοκαιριού εδώ πέρα. Τελικά μου φαίνεται είναι Ήμπιζα η φάση εδώ στα Εξαμίλια. Αυτό το νησί είναι το πιο κοντινό από την παραλία και ξέρεις, επειδή είναι ριχά τα νερά, πας και με τα πόδια. Αυτό δεν έχει όνομα το νησί, γιατί έχουν πει εδώ οι ντόπιοι ότι μπορεί να το ονομάζει ο κάθε τουρίστας με το όνομα που θέλει να του δώσει εκείνος. Οπότε εμείς το ονομάζουμε Τραχαγύρευε, περνάμε πολύ ωραία. Αυτά τα δύο νησάκια είναι τα πιο φημισμένα. Αυτά λέγονται Τζαμάικα και βλέπετε ότι έχει κοπεί εδώ λίγο το βουναλάκι, έχει φυσικό κόψιμο και έχει λευκή άμμο και έρχονται εδώ πέρα με τα βαρκάκια και κάνουν μπάνιο. Από ό,τι βλέπω εκεί πρέπει να περνάς από το ένα νησί στο άλλο, γιατί έχει και λίγο αμμουδιά. Άρα ήρθαμε στα Εξαμίλια και βρήκαμε και την Τζαμάικα. Καλά πάμε μέχρι τώρα. Εδώ στα νησάκια της Τζαμάικα έχει πάρα πολλούς λαγούς, αλλά το πρωί επειδή φοβούνται από τον κόσμο, το βράδυ εδώ αράζουν εκείνοι και είναι η δικιά τους η παραλία. Αυτό εδώ είναι μια φυσική εξέδρα που βουτάνε μέσα και πέφτουν μέσα στο νερό. Καλά μιλάμε, είναι απίστευτο. Βλέπετε εδώ πέρα. Τι άλλο να κάνω για σας ρε παιδιά. Πλησιάζουμε τώρα στο πιο μικρό νησί που υπάρχει εδώ σε αυτή την περιοχή, το οποίο είναι το νησί που έρχονται όλα τα μοντέλα από όλο τον κόσμο για να φωτογραφηθούν πάνω σε αυτό. Δεν είναι τυχαίο ότι μου είπαν ότι πρέπει να πας και εσύ για να φωτογραφηθείς. Αλλά επειδή ψυχαλίζει, νομίζω ότι δεν θα κατέβω, γιατί είμαι από ζάχαρη και δεν θέλω να βραχώ. Θα έρθω άλλη στιγμή. Λοιπόν, τώρα εδώ βρισκόμαστε σε άλλη μια παραλία εδώ στα Εξαμίλια που λέγεται Γλάρος. Λευκή άμμος, καταγάλανα νερά και πείτε μου τώρα αν έχει άδικο ο Guardian που λέει ότι εδώ τα Εξαμίλια είναι ένας ανεξερεύνητος θησαυρός του Ιωνίου. Όχι, περιμένω να μου πείτε. Απολαύστε. Από το ίδιο σημείο που ξεκινήσαμε για το οδηπορικό μας στην Αλβανία, στο ίδιο και τελειώνουμε. Εδώ, στον συνοριακό σταθμό της Κακαβιάς. Ήταν η πρώτη φορά που επισκέφτηκα την Αλβανία και πραγματικά έμεινα εντυπωσιασμένος, αλλά και με την επιθυμία να έρθω ξανά. Θέλω να πιστεύω πως με όλα αυτά τα επεισόδια που είδατε, αλλά και με το τελευταίο, με την Αλβανική Ριβιέρα, δημιουργήσαμε σε εσάς την ίδια επιθυμία. Όμως αυτό το οδηπορικό δεν ήταν εύκολο να υλοποιηθεί αν δεν είχα μαζί μου την καλύτερη παρέα. Τον αδερφικό μου φίλο τον Άρη. Και για όσους ξέρετε από την Πεντέλη, τον Μίστερ Βενέτης. Τουλάχιστον μαζί του δεν θα πεινάσουμε. Θα έχουμε το ψωμάκι μας να το τρώμε. Έτσι λοιπόν, αν σας άρεσα όλα τα βίντεο, αλλά και αυτό που είδατε σήμερα, κάντε ένα like,
μία εγγραφή στο κανάλι μου και μέχρι το επόμενο γυρίζοντας να είστε γεροί και αισιόδοξοι.